Γεια σας γελόπεδα! Hello! Τι κάνετε? Μισό να απαντήσω. Ωραία. Α, και εμείς, να Γεια είστε χαρά. καλά. Χαιρόμαστε. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε σήμερα. Την ώρα που κάναμε γύρισμα. Όχι, θα τα πω. Πρέπει να το πω, Πιέρο. Sorry. Έχω κουραστεί να με παίρνουν κάθε μέρα τηλέφωνο. Όχι, Πιέρο, θα το πω. Κάθε μέρα τηλέφωνο διάφορες εταιρείες και να μου λανσάρουν τις προσφορές τους. Δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου οι προσφορές σας. Αλήθεια, δεν μας ενδιαφέρουν. Αφήστε μας να κάνουμε το γύρισμα και μην κάνετε interrupt την ώρα που κάνουμε γύρισμα. Κάνατε το λάθος να πάρετε τηλέφωνο την ώρα της εκπομπής. Λάθος! Θέλατε να μπείτε στην εκπομπή. Πάρτε τα! Τα καταφέρατε. Μπαμ! Boom! Τώρα θα τιμωρηθείτε. Πάμε να δούμε το βίντεο. Μ' ακούτε? Εγώ δεν θα σας ακούω. Έχω κάποιο πρόβλημα με το ακουστικό και δεν κατάλαβα τι μου είπατε τώρα. Μ' ακούτε? Α, να σας δώσω ένα κινητό να με πάρετε γιατί χαλάσει το ακουστικό μου και δεν σας ακούω. Δεν ξέρω. Είστε... Α, όχι, δεν είστε από εκεί. Δεν ακούω. Λοιπόν, να σας δώσω ένα τηλέφωνο. Αν το ακούτε, να το γράψετε. 694 229. Μ' ακούτε να σας δώσω το τηλέφωνο ή το γράψατε? Καλά, αν με ακούσατε πάρτε με στο κινητό. Καλά, εντάξει. Το έχω γράψει, λέει, το έχω γράψει. Λοιπόν, θα μας πάρει τηλέφωνο, μάγκες, τώρα. Λοιπόν, θα γίνει επική φάση. Σε να βγάλω το ίντερνετ σου στέλνω. Και θα μου το βάλεις κατευθείαν ανοιχτή ακρόαση. Κλείσε μου την πόρτα. Από την έργεια! Η κλίση σας ηχογραφείτε. Βιντεοσκοπείτε. Εμείς το πάμε. Η κλίση σας βιντεοσκοπείτε. Όπα. Θεσσαλονίκη παίρνουν κιόλας. Θεσσαλονίκη, για σήκωσε. Να δώσουμε πόνο. Γεια σας. Ναι, καλημέρα σας. Τώρα με ακούτε, έτσι? Ναι, σας ακούω. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, σας καλώ βασικά το Ναι. Ναι. για έκπτωση 40% στην κατανάλωση του ρεύματος. Καταρχήν να ρωτήσω, εσείς ασχολείστε με τους λογαριασμούς? Και εγώ ασχολούμαι, ναι, αλλά δεν τους πληρώνω εγώ γιατί δεν έχω σάλιο. Αλλά ναι, καμιά φορά. Ναι, καμιά φορά με στέλνει η γιαγιά μου να πάω να τους πληρώσω. Αν αυτό εννοείται, ποιος τους πληρώνει. Αλλά δεν τους πληρώνω εγώ. Ναι, σε ποιο όνομα είναι ο λογαριασμός του ρεύματος καταρχήν? Της γιαγιάς μου. Τη γιαγιά σας, μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καταρχήν να ρωτήσω, έχετε κάποιο κοινωνικό τιμολόγιο ή κάποιο ανεξόφλητο ποσό στη ΔΕΗ? Δεν ξέρω τώρα και δεν είναι και η γιαγιά μου εδώ. Δεν το ξέρω αυτό. Μάλιστα, μάλιστα. Οπότε είναι η αρμόδια που θα πρέπει να επευθυνθώ, έτσι? Ναι. Να σας δώσω το τηλέφωνο να καλέσετε. Είναι στο νοσοκομείο τώρα. Δεν είχε κάποιο πρόβλημα, αλλά θέλετε να σας δώσω το τηλέφωνο σας να την πάρετε. Για δώστε μου. Λοιπόν, μισό λεπτό να μπω στο ίντερνετ να βρω το τηλέφωνο από το κρατικό. Μισό λεπτό. Γιατί δεν θα το έχει μαζί του στο κινητό. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ναι, μπορώ να περιμένω. Κρατικό Νικαίας. One eternity later. Λοιπόν, το βρήκα. Με ακούτε? Ναι, πείτε μου. Είναι 213. Πώς, 6-9? Όχι, 213. Ναι, 20. ναι, 77. ωραία. Και 3 μηδενικά. Ωραία. Και αυτό είναι το κρατικό νοικιά. Θα ζητήσετε το Δόκτωρ Γιώργο, που είναι ο κύριος που την κοιτάει και θα σας τη δώσει κατευθείαν. Θα πείτε την κυρία Μέρη. Έγινε Να είστε καλά. να είστε καλά. Γεια σας. Μαλάκα τι βάζει. Τι βάζει το μαλάκα. Περιμένω, δώστε πια το κρατικό γενικό νοικαία. Θα πάρει το κρατικό τώρα ρε παιδιά. Θα πάρει το κρατικό να ζητήσει το Γιώργο ρε παιδιά. Τον Δόκτωρ Γιώργο. Που κοιτάει τη γιαγιά μου. Το Δόκτωρ Γιώργο. Να ρωτήσει τη γιαγιά μου που πεθαίνει, ξέρω εγώ υποθετικά. Αν θέλει να αλλάξει. Αν έχει απλήρωτο λογαριασμό στη ΔΕΗ. Και αν την ενδιαφέρει έκπτωση. Μπορεί να την πάρει την προσφορά ο κ. Γιώργος. Για τον Δόκτωρ Γιώργο. Για το νοσοκομείο. Ναι, το νοσοκομείο όλο το κρατικό νοικιάζει. Να ρίξει 20% το ρεύμα του κρατικού νοικιάζει. Αγαλματίδιο, ξέρω. Σίγουρα. Ναι, τον ευχαριστούμε. Ναι, η μνήμη τη γιαγιά που μεσολάβησε. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα το μόνο που μένει είναι να περιμένουμε τηλέφωνο από το νοσοκομείο να μας πούνε τι έγινε. Τι έγινε, γελόπεδο, σου άρεσε το βίντεο, απέδειξέ το.
κάνε like. Έλα ρε Μάιλι. Απέδειξε το. Κάνε like, share, comment, subscribe για να μπορείς να δεις και τα... Έλα. Και πάμε πλάνο. Για να μπορείς να δεις και επόμενα βίντεο. Ήταν ο Πιέρο και βλέπετε γάμο τη Μάιλι μου μέσα. Τη Μάιλι δεν θα την ξαναβρήσεις. Τη Μάιλι.